σας χρώματα. Έχω μια ωραία ιστορία να σας πω σήμερα. Μια ιστορία για μια μάγισσα που είχε ένα παράξενο πρόβλημα. Χρώματα, θα τη διηγηθούμε μαζί. Τέλεια. Να, η Λόλα η μάγισσα. Μια μέρα η Λόλα η μάγισσα ξύπνησε και ήθελε να πετάξει μακριά. Όμως, όχι, η μαγική της σκούπα είχε εξαφανιστεί. Μάγισσα χωρίς μαγική σκούπα. Πολύ σοβαρό πρόβλημα. Η Λόλα πήγε να βρει τη σκούπα της και συνάντησε ένα αγοράκι. Αγοράκι, είδες πουθενά τη μαγική μου σκούπα? Ρώτησε η Λόλα η μάγισσα. Μαγική σκούπα, όχι δεν είδα, όμως κοίτα, έχω μια σαΐτα, είπε το αγοράκι. Δεν με βοηθάς ιδιαίτερα. Η σαΐτα είναι πολύ ελαφριά και εγώ πολύ βαριά, είπε η Λόλα η μάγισσα. Η Λόλα προχώρησε και είδε την κυρία Σάλι να καθαρίζει. Συγγνώμη κυρία Σάλι, μήπως είδατε τη μαγική μου σκούπα? Ρώτησε η Λόλα. Τη σκούπα σου, όχι δεν την είδα, είπε η κυρία Σάλι. Όμως έχεις δοκιμάσει να πετάξεις με ηλεκτρική σκούπα, Η Λόλα προβληματίστηκε, αλλά έβαλε τα δυνατά της. Δυστυχώς όμως δεν μπορούσε να πετάξει μακριά με την ηλεκτρική σκούπα. Πού εξαφανίστηκε η μαγική της σκούπα? Μετά η Λόλα είδε ένα γλυκό κοριτσάκι. Συγγνώμη κοριτσάκι, μήπως είδες πουθενά τη μαγική μου σκούπα? Ρώτησε η Λόλα. Μαγική σκούπα, όχι δεν την είδα, είπε το κοριτσάκι. Θες όμως να πετάξεις με το φρίσμπι? Είναι πολύ γρήγορο για μένα. Θέλω να κατέβω. Φώναξε η Λόλα η μάγισσα. Ουφ, χρειάζομαι τη μαγική μου σκούπα. Ξαφνικά η Λόλα είδε κάτι πολύ γνώριμο. Εσύ! Φώναξε η Λόλα η μάγισσα. Αυτή είναι η σκούπα μου. Ορίστε πάρτιν, είπε ο οδοκαθαριστής. Όλο πετάει μακριά μου. Η Λόλα πήρε πίσω τη μαγική της σκούπα και ανυπομονούσε να πετάξει μακριά. Σας άρεσε η ιστορία χρώματα? Και εμένα. Θα τα ξαναπούμε.